έχετε καταλάβει ότι χιονίζει? Καλημέρα σας. Καλημέρα από το Ιστίμπεϊ, ιερός χώρος. Χιονίζει, φαντάζομαι να το βλέπετε ότι χιονίζει. Κάνουμε ένα zoom για να το δείτε καλύτερα. Οι σημαίες των οχυρών Κελκαγιά, Ποποτλίβιτσα και Ιστίμπεϊ. Τι σας έχω πει? Οι σημαίες σχηματίζουν τις ψυχές των ηρώων. Το έχω. Εδώ η υπεροψία του δυνατού εκκάμφθη από τη δύναμη του δικαίου και της πίστεως. Το παρατηρητήριο, και εδώ μπροστά μας είναι το μουσείο. Καλημέρα παιδιά. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Έρχομαι. Εδώ είναι η είσοδος του οχυρού, έλα. Είναι κάτω κανείς παιδιά? Είναι ο Τάτσιος κάτω? Μέσα είναι. Μέσα εδώ είναι. Παναγιώτη, μπες μέσα, έρχομαι. Μπες στο μουσείο ρε, έρχομαι ρε. Εδώ είναι η είσοδος, η κυρία είσοδος του οχυρού. Θα κατεβούμε αργότερα. Όπως βλέπετε το χιόνι, αν συνεχίσει θα καλύψει τα πάντα σε λίγο. Ήδη τα στέγαστρα για τους επισκέπτες είναι βέβαια χαμηλά, θα σηκωθούν, ήδη έχουν καλυφθεί και μπαίνουμε στο μουσείο. Η μάσκα ήταν υποχρεωτικό εξάρτημα μετά το πρώτο στο ισότιμο εκεί ήταν υπάρχει, δεν μάθαμε το βάσιμο, ήταν υποχρεωτικό εξάρτημα. Όλοι να παράλληλα αυτή την παραγωγή του μέσα που ήταν στο άλλο και θέλει να ήταν μέσα να παραγωγή. Δώσε αυτό. Δώσε αυτό ρε. Παπά, δώσε αυτό σου λέω. Εγώ είμαι ήδη ιδρωμένος, γι' αυτό σου λέω. Παλιά.
Έχω ενδοκριθεί με το Mac. Σε χτύπησε το χτά. Μα αυτό όχι. Παμπάλαιο. Εποχή σου. Καλημέρα, χρόνια πολλά.